Με ζηλεύεις για το τίποτα κι όλα μου τα βλέπεις ύποπτα. Ας το λέω δεν τρέχει τίποτα κι αν δεν με πιστεύεις. Αλέξη! Αλέξη. Τι έγινε? Θα σου πω εγώ τι έγινε. Αλέξη, άλλαξε η ζωή μου. Άλλος άνθρωπος είμαι. Γυρνάω σελίδα, Αλέξη. Λέγε. Λοιπόν, από σήμερα το μεσημέρι τα πράγματα έχουν αλλάξει ριζικά. Έγινες πούστης. Όχι, όχι ρε Αλέξη, σταμάτα πια αυτό. Που δεν έγινες πούστης, Κωστάρα. Έχω κάνει χθες το βράδυ. Εγώ με ένα φιλαράκι πήγα στο διάλογο, μαλακά. Εγώ με ένα φιλαράκι πήγαμε για ένα drink, γίναμε σκατίδια. Γνωρίζαμε όμως δύο κοριτσάκια σαν τα κρύα τα νερουά. Ναι. Εγώ και εσύ θα κυκλοφορήσουμε. Τέλος αυτά. Όχι, Τέλος Αλέξη, αυτά δεν με ενδιαφέρουν αυτά τα πράγματα πλέον. Εμένα τελείως, άλλαξα τελείως ριζικά. Είσαι έτοιμος να ακούσεις τη νέα μου τάση? Άντε πες την επαναγαμηθεί. Είμαι σαπιοσέξουαλ. Ο μικρός πήγαινες με σάπιες, αλλά δεν χρειάζεται να το... Όχι ρε Αλέξη, όχι ρε Αλέξη, φτωχό. Το έχεις βάλει ταμπέλα. Σταμάτα. Γαμάω σάπιες. Σταμάτα βρε αμόρφωτό μου κουταβάκι, σταμάτα. Δεν σημαίνει ότι πάω με σάπιες που δεν πηγαίνω κιόλας. Που πηγαίνεις δηλαδή. Ανοιχτές κάμερες. Κάμερες. Λοιπόν, σημαίνει ότι είσαι εφιαολάγνος. Εγώ? Στην περίπτωση μας εγώ. Α. Απλά το έκανα μεταφορά. Ναι. Εφιαολάγνος, δηλαδή ότι λάγνεσαι με την ευφυΐα του άνθρωπου. Καλά, πώς σου ήρθε τώρα, πες μου. Τι πως μου ήρθε ρε Αλέξη αυτό τώρα? Μου ήρθε. Ότι μαλακή ακούς την τηλεόραση και βλέπεις. Όχι, δεν θα πριν να σου πω την ιστορία. Πες την, Αλέξη. πώς αποφάσισες να γίνεις που στο λάγνο, σαπιογαμιάς. Τέλος πάντων, Αλέξη. Σαπιολάγνος. Σαπιοσέξουαλ είναι ρε Αλέξη. Σαπιοτρανσέξουαλ. Απλά ξέρεις ποιο είναι το θέμα. Άμα δεις καμιά καβλιάρα ρε παιδί. Ρε Αλέξη! Λάθος μου, αναδιατυπώνω σοβαρή ερώτηση προς σοβαρό κύριο. Δηλαδή στη θέα γυναικείου στήθους, λέω τώρα ένα παράδειγμα, δεν διηγείρεσαι ερωτικός, παύλα ερωτικά, δηλαδή. Αλέξη, κατάλαβα τι είπες, αλλά θα σου απαντήσω στην προηγούμενη ερώτηση που μου έκανες. Γαμώτη. Με βολεύει κιόλας. Όχι Αλέξη, μου δεν με ενδιαφέρει πια αυτό. Ναι. Δηλαδή, γυμνές γυναίες, σώματα, εξωτερικές εμφανίσεις κτλ. Δεν τα θέλω, δεν τα γουστάρω. Δεν με ενδιαφέρουν να δω Λου Αλέξη, με ενδιαφέρει μόνο η ευφυΐα. Το μυαλό. η μαλακία στο Έλα μωρέ Αλέξη, όλα να τα ξεχυλίζω. Γιατί είσαι ρηχός κατά βάθος και κατά επιφάνεια και επιφανειακός κατά βάθος και κατά επιφάνεια επίσης. Γι' αυτό δεν μπορείς να με καταλάβεις Αλέξη. Για κοίτα εδώ, στυλάκι, σαπιοσέξουαλ style. Κοίτα, σακάκι, γραβατούλα και να μην φοράς μπλούζα επιτάσσει μόνο σαπιοσέξουαλ. Αυτό το ξέρω, ναι. Ξεφτύλα στο χωριό έχεις γίνει ρε Κώστα να πούμε, σου βγήκε πουθενά αυτό το πράγμα τώρα ή έτσι. Λοιπόν, θα σου πω καταρχάς Αλέξη μόνο. πώς άρχισε αυτό. Ήμουνα το μεσημέρι στο πανεπιστήμιο. Τι δουλειά έχεις στο πανεπιστήμιο πάλι? Εγώ τι δουλειά να έχω, Αλέξη, πήγα να δω ένα φίλο μου. Μπράβο, ναι. Και πάω στο κηλικείο. Λοιπόν, μεταξύ στο κηλικείο, εγώ, ο κηλικιάρχης και κάτι γκόμενο πιο δίπλα και μια σπανακόπιτα. Πιστεύω να φαγείς εκεί πέρα. Τώρα μου το λες ρε Αλέξη, έφαγα. Τώρα στο λέω, πότε να σου το πω. Ναι, έχει πάει αίμα 2 μέρες τώρα. Έχεις δει τη βρύση πως ανοίγει και κατεβαίνουν τα νερά. Σταμάτα, γιατί μου έρχεται, σταμάτα. Μην μου το θυμίζεις. Λοιπόν, Πάσο. έπρεπε όπως προείπα ήταν κάτι κοπέλες. Μη ρωτήσεις. Άστο. Όχι. Άστο καλύτερα να παναγαμηθεί. Έβρισα πάλι, σταμάτα. Την άγρια γη. Λοιπόν, και στείλω αυτή να ακούσω μήπως λένε τίποτα ενδιαφέρον, τίποτα κουτσοπολίστικο κτλ. Γιατί να κάνω ρε Αλέξη, να σου πω την αλήθεια. Και ήσουν και καρακατινάρο του κεράτα. Είμαι για καρακατινάρο του κεράτα. Και ήταν μία έτσι λοιπόν και έλεγε στη φίλη της, κάνε λίγο τη φίλη της. Να κάνω εγώ. Όχι, ήταν πιο χαλαρή, πιο μαζεμένη αυτή. Λέει κοριτή, εχθές ανακάλυψε έναν αλγοριθμό που κάνει το ανεμιστηράκι του υπολογιστή μου να στροφάρει πιο Μου γρήγορα. έχει τύχει και εμένα. Να ελκύομαι από τον εγκέφαλο μιας γυναίκας, από το IQ της, από την αποφασιστικότητά της, από τον τρόπο που υπάρχει και όχι απαραίτητα από το σώμα της. Ναι, για λίγο μου είχε τύχει και εμένα. Όχι, Αλέξη, δεν ξέρω, δεν κατάλαβα τι λες. Απλά βαρέθηκα να πω τις μαλακίες που λέγανε. Και μεταξύ ήταν και χάλια μαύρα. Ας το διάλογο. Δεν τις πηδούσες, Αλέξη, ούτε εσύ που είσαι σαν ανάποδο γαμό το μεν και είσαι και απελπισμένος δε. Είναι σίγουρο αυτό? 100% βάζω το χέρι μου στη φωτιά, Αλέξη. Λοιπόν, και λέω τι να κάνω, σκρολάρω στο φουμπού, μπαίνω μέσα να πούμε, σε ένα άρθρο, σε ένα site, το Vise, το θυμάσαι. Εμένα μου λες. Λοιπόν, και πετυχαίνω ένα άρθρο που έλεγε είναι το πιο in πράγμα που μπορείς να κάνεις, λέει, στις μέρες να γίνεις σαπιοσέξουαλ. Και να με, Αλέξη.
Κάτσε κάτω. Να με Αλέξη. Τι νομίζεις, ότι θέλω να γίνεις πιο μαλακές και του κόλλου τα 9 μέρα? Λέω κι εγώ ρε Κόψα Κωστάρα. το μοντάζ αυτά να μην τα δει ο κόσμος. Εγώ θα τα Να κόψω. γαμίσω θέλω, Αλέξη! Γάμισες. Κάτσε ρε Αλέξη, τώρα το αρχίζω αυτό. Έχω αρχίσει αυτές τις μαλακίες, βλέπεις έχω γίνει σαν πιο sexual και παπαριές. Γαμηθείτε. Ας το διάλογο να πούμε γαμώ το σπίτι μου. Τα έχω κάνει μονή. Τι να κάνω, απελπισμένος άνθρωπος είμαι. Ο Μέγας Κωνσταντίνος εδώ γίνει σαν απολύτωμα έτσι. Μεγάλη χάρη του. Έχω να δω μονή από τη βάφτισή μου που την είχαμε κάνει σημισιακή με ένα κοριτσάκι για να μας βγει πιο φθηνά να πούμε. Αυτά alternative από μικρός ήσουν. Alternative, ναι, καλά. Κακά είναι. Κακά δεν είναι. Κακά είναι. είναι, Αλέξη, τέλος πάντων. Πού βρίσκεστε εσείς δηλαδή ρε παιδί μου? Γιατί είναι και Τι με περίεργο. ρωτάς, δεν ξέρω, να είσαι sexual είμαι. Ε, Δεν ξέρω. Τώρα βρήκα μια εφαρμογή ρε Αλέξη στο κινητό. SAP λέγεται. Ξέρεις, λογοπαιγνιάκι SAP, κάποιο sexual. Το σπίτι και την άγρια γη. Στο διάλογο Από ζω. εκεί. Το λέω ξανά. Και μπαίνω μέσα λοιπόν να ανοίξει να κάνω λογαριασμό και μου ζητάει να βάλω 3 φωτογραφίες. Βάζω μία από το στρατό, μάχημη, ωραία, παιδί μου, αντρική, βαστάω το G4. Εδώ, Πατριωτική. ναι, Εθνική συνείδηση. Βεβαίως, μα βαστάω το G4 αντρικά, ωραία. Δεν είναι δικό μου εντάξει, ήταν μια φίλη μου, το 84 ήμουν. Τέλος πάντων. Βάζω μία άλλη που είμαι με κάτι γυαλιά και κάτι φουλάρια και κάτι τέτοια και είμαι σαν επιστήμονας ψιλοαλήθωρος γιατί ήταν και μοιοπία. Σαν γαμώ το σπίτι μου Μη ανάποδα. βρίζεις. Ναι, Βρίζε ρε, το ξέχασα, δεν είμαι στο πιο Α, στο διάλογο δηλαδή. Και βάζω και άλλη μία λέξη. Με κάνα Πάμπλο Κοέλο, με κάνα κουότ, με κάνα δεγαμιόμαστε να σπρίσουμε. Το καβλί μου έβαλα, Αλέξη. Όχι ρε Κώστα και το Περήφανο, ωραίο, Όχι, κοιτάει ρε την Κώστα. κάμερα. Η έτσι, σημαία είπαμε και ρε παιδιά, λυγίζει. όχι το κοντάρι ρε Κώστα. Όχι το κοντάρι. Τι είπες ρε Αλέξη? Τι είπα. Τα είπα έτσι όπως πρέπει τα είπα. Τι είπες ρε Αλέξη, δεν κατάλαβα. Α, άστο να παναγαμηθεί. Πες μου τώρα σε παρακαλώ, βρήκες καμιά άκρη, κανένα... Λοιπόν Αλέξη, βρήκα μια κοπέλα, μιλάω τώρα με τη μια Λία. Α, Η οποία μου είναι λίγο μπερδεμένα πράγματα, Αλέξη μου να μπερδεύει λίγο τα τελευταία γιατί. γιατί ρε. Το τελευταίο την αρχή δηλαδή. Καταρχάς δεν έχει φωτογραφία προφίλ. Άντρας. Τίποτα. Περίμενα να σου πω άντρας είναι με τη μία. Γιατί άντρας είναι? Καρά άντρας τι κερατά είναι μωρέ, αλλά Αφού τέλος μου πάντων. είπε ρε η Λία ότι το βασικό της προσόν είναι η ειλικρίνεια. Έτσι ξεκινάω πάντα όταν πάω να την πέσω σε κομμένα εγώ. Ρε Αλέξη, εσύ είσαι η Λία και μιλάμε μαζί. Δεν είμαι εγώ Ηλία ρε Κώστα, αυτός είναι ο Ηλίας. Όχι ρε Αλέξη. Αλλά δεν πειράζει, να σου πω κάτι. Κακά είναι. Άντρας να είναι. Σιγά το πράγμα να σου πούμε. πω, Αλέξη, πουτσα δράτω να με τις ευκαιρίες γιατί μας βλέπουν και ανθρώποι Και μικρά παιδιά. και μικρά παιδιά να πούμε. Να τους περάσουμε το Να μήνυμα. περάσουμε και ένα μήνυμα μπράβο. Όχι, ευχαριστώ που μου τα λες. εσύ. Ναι, αυτό. Παιδιά, επειδή οι εποχές Μέσα θα μας προχωράνε. λύσουνε γάμο την πουτάνα την. Τέλος πάντων, να λέγει. Επειδή οι εποχές προχωράνε και πρέπει να εξελισσόμεθα κι εμείς. Βλέπετε ότι το straight δεν το πολύ θέλουν, δεν το γουστάρουν. Δηλαδή και εμείς τώρα που είμαστε ψηλό straight, Στο ράφι είμαστε. βέβαια. Τα έχει πει και ο Στρίλος ο Ρόκος με τον Γκλέτσο, τον Απόστολο. Πολλά χαιρετίσματα. Ναι, αυτό είναι αυτή. Ποια κάμερα με παίρνει. Καμία δεν σε παίρνει. Α. Εμένα παίρνει καμία. Α, σωστά. Λοιπόν, τα έχουν πει και αυτοί λοιπόν που λες, τα παιδιά μου. Έχει γίνει και ένα σκηνικό, Αλέξη, θυμάσαι με το τραβέλι τότε που είχε πάει μεθυσμένος και με Τώρα, βάζει σε δεν σκέψη. ξέρω. Ναι, δεν θυμάσαι. Αυτό που σου είχε κάνει τον πάτο να πούμε σαν γήπεδο Καραϊσκάκη. να πούμε. Ναι, με ανάποδο ψωλίδι. Con 24.000 baci, oggi sempre perché l'amore vuole all'istante 1000 baci, 1000 carezze vuole allora. Con 24.000 baci, felici corrono le ore, tu un giorno splendido perché ogni secondo bacio a te, niente bugie meravigliose, casi d'amore appassionate. Solo baci chiedo a te.